να φύγεις και να πας στη θέση σου να σε δούμε λίγο? Ή βασικά κάνω ό,τι γουστάρεις, ό,τι σ' αρέσει κάνε. Γράφεις. Ναι. Για. Τι λέει? Βάλε αυτό το Όχι μπάλα, όχι μπάλα αυτό πίσω. Άκου πως κάνει. Στο τέλος την πιάνει. Αλήθεια. Λοιπόν, εσύ δεν παίζεις τώρα, μόνο... Είμαστε εδώ πέρα με το Σούπερμαν. Πώς θα σώσετε το... Πάμε, παιδιά, πάμε να πάμε λίγο λήψη. Σούπερμαν. Έτσι. Τι είναι πάρα. Αρχικές θέσεις. Λοιπόν, αρχικές θέσεις. Μπάμπη, βγαίνεις. Φεύγεις. Άννα. Περίμενα. Λοιπόν, Γράφω. πλακέτα. 3, 8, 1. Πάμε. Ρε Μπάμπη. Από τα μπελάμι δηλαδή, Τι θα το... Αυτό μίλα, πέσαμε. Πες το να πέσουμε. Καλά είσαι. Γράφω. 6-3-2. Δεν πρέπει να κουνηθείς. Πρέπει απλά να στρέψεις το πρόσωπό σου γιατί βγήκες. Να, Καταλαβαίνεις. Πρόσεχε μη σου φύγουν φλόκια στη φακό. ναι αυτό προσπαθώ. Όχι ρε, βάλτε αυτό, πέτα του την ιδέα εδώ συγγνώμη. Το ωραίο Ζάρος. Τίστα. Πάλι. Κάνε. Εντάξει. Λάγκωσατε και μια τελευταία. Κοίτα, δεν θα χορτάσει τώρα που έχω τσιγάρο. Μου τρώει τα αλήθεια. Με τους πάνικους ληστρού. Πάμε. Πάμε. Είναι Hermit για το Πιέστα Σκέτα TV. Είμαστε εδώ πέρα για να καλύψουμε το γεγονός. Γυρίστηκε το πρώτο βίντεο κλιπ. Πώς νιώθετε γι' αυτό? Είναι φλού. Νιώθω χαραγμένος, μέτρο AM. Πότε γεννηθήκατε? Το Δεν 1900. το ξέρω. Όχι, κρατήσω. Θέλω να βλέπω. Δείξε μας λίγο ρόγα. Κάνε άλλη τατουάτ. Ναι, τρεβάει τώρα. Τρεβάει, έλεγε εσύ. Έλεγε εσύ, έλεγε εσύ. Έλα. Έλα. Κάντε μου μια δήλωση. Δεν έχεις κλείσει το τραπάκι. Κάντε μου μια δήλωση. Τραβάς. Κοιτάξτε εδώ. Ένα μαύρο χάλι. Αυτά δεν μπορώ εγώ, αυτά. Και αν κάτι δεν μπορώ... Hermit Instrumental βάφτιση. Μέτρο AM. Στο είπα θα το βαφτίσω. Πώς θα πάμε με το σουβλάτζι. Σουβλατζής, για να είμαι ειλικρινής, τα δίπλα ήταν τη λίγο από νωρίς. Τώρα πέστε τα φράγκα. Δώσου. Λοιπόν, Hermit γαμάει, βλέψε πρώτο. Ευχαριστώ πολύ το κρεοπολείο τα Τρίκαλα. Πώς σας φαίνεται ο κύριος Χαραλάμπης για άντρα? Ο Χαραλάμπης. Καλός είναι, απλά τα βράδια
Το ξέρετε ότι στο επίθετο λέγεται. Είναι ο Χαραλάμπης ο